Ηθοποιός είναι αυτός που όταν δεν μιλάς για τον ίδιο, δεν ακούει, είχε ορίσει κάποτε ο Μάρλον Μπράντο. Αν αυτό ήταν αλήθεια όμως, ο Λάκης Λαζόπουλος θα έπρεπε να θεωρείται οτιδήποτε άλλο παρά ηθοποιός. Καλημέρα σας. Καλησπέρα. Είμαι μια γυναίκα που εκπροσωπώ το φεμινιστικό κίνημα. Καλά κάνεις. Κι εγώ δεν είμαι από εδώ. Παρντών. Λέω, απ' αλλού είμαι. Θα ήθελα να σας υποβάλω μερικές ερωτήσεις. Περάστε. Γιατί ο Λάκης είναι το αποτέλεσμα όλων αυτών που ακούει σε όλη τη ζωή. Γιατί η μεγάλη του ρόλη, οι παραστάσεις, τα κείμενα και τα αστεία του, όλα όσα τον έκαναν τον Λάκη της Ελλάδας, είναι πράγματα που είδε και άκουσε από παιδί. Δεν θα μείνει κανεί. Και που έβαλε σε χαρτί και στόματα ρόλων, μετατρέποντας μια απλή κουβέντα μιας θείας ή ενός υπαλλήλου σε ένα αξέχαστο αστείο ή ένα κοφτερό πολιτικό σχόλιο. Ο Λάκης, που γεννήθηκε και μεγάλωσε στη Λάρισα, βρέθηκε ως φοιτητής της νομικής στο Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο στην Κομωτινή και αργότερα για ένα μεταπτυχιακό στη Θεσσαλονίκη. Φοιτητής ακόμα, θα αρχίσει να γράφει κείμενα για το Θεσσαλικό Θέατρο. Ο μονόλογος του Βλάχου από άλλο χωριό στην επιθεώρηση «Χαιρέτα μου τον Πλάτανο» θα του δώσει την πρώτη γεύση της δημοσιότητας, την οποία θα απολαύσει όσο ελάχιστη τα επόμενα χρόνια. Λυσιστράτη υπό τον Ανδρέα Βουτσινά, σενάρια με τον Παντελή Βούλγαρη, επιθεωρήσεις με τον Γιάννη Ξανθούλη, συνεργασίες με Χόρν, Μιράτ, Βολανάκης, Μαραρδί, δόξα δίπλα στην Αλίκη, θέατρα γεμάτα και ένας τεράστιος δώρος όταν συλλαμβάνεται για εξύβριση του πρόεδρου της Δημοκρατίας στην επιθεώρηση τι είδε ο Ιαπωνέζος. Γεια σας. Στο τσάκι ήμουνα να μην το κάνω. Και έρχεται η ιδιωτική τηλεόραση. Οι 10 μικροί Μίτσι θα ορίσουν μια εποχή. Θα γίνουν σύνθημα, θα μπουν σε κάθε σπίτι για χρόνια ολόκληρα. Θα σχολιάζουν και θα καυτηριάζουν επικαιρότητα και κοινωνικές νόρμες, πρόσωπα και καταστάσεις, θα καταφέρουν το ακατόρθωτο να κάνουν τους πάντες να ταυτιστούν με έναν ήρωα. Αυτή την περίοδο πετριμένης είναι αλαφιασμένης, είναι εποχή τους. Πληρώνουμε, ξάδερφε. Και θα μετατρέψουν τον Λάκη Λαζόπουλο σε εθνικό σχολιαστή και ταγό μιας διαφορετικής, εβδομαδιαίας και αμεσότερης επιθεώρησης. Η καριέρα του Λάκη θα του φέρει δόξα, τιμές, επιτυχίες, λάμψη, θα γεμίσει με παραστάσεις, μεγάλες φιλίες και σημαντικές συνεργασίες, αλλά η προσωπική του ζωή θα είναι πάντα στη σκιά. Οι τρεις γυναίκες της ζωής του, η μητέρα του, η γυναίκα του και η κόρη του, θα ορίζουν πάντα την κρυφή του πλευρά και θα φωτίζουν τα σκοτάδια που η δόξα και η εφήμερη λάμψη αφήνουν πίσω του. Και όταν πια οι δύο από τις τρεις τους θα φύγουν, ο Λάκης θα μιλήσει για πρώτη φορά δημοσίως για την άλλη του ζωή, γνωρίζοντας τον κόσμο που τον αγάπησε, τη γυναίκα που λάτρεψε και πορεύτηκε μαζί του για μια ζωή, την Τασούλα του. Και πλέον, κρατώντας το χέρι της λατρεμένης του Μαριέλης, πορεύεται σε νέους δρόμους και καλλιτεχνικές αναζητήσεις, πιάνοντας πινέλα και φωτίζοντας καμβάδες με χρώματα, κρυφοκοιτώντας πάντα στη γωνία τις σημειώσεις του πάνω στη σκύβα με τα χαρτιά.